Πορτοκαλί γίνεται να το κάνουμε τέτοιο. Και πορτοκαλί όλα. Ό,τι θέλεις, ό,τι θέλεις. Ό,τι χρώμα θέλεις βάλε. Συγχαρητήρια, πάτε Ρωσία. Και δενόμαστε για να πείσουμε ότι θα χαθούμε από τον αέρα και τον τυφώνα. Όπα, εδώ σε έχω. Εγώ θα τρέξω, κυρία. Δεν θα τρέχουμε, δεν τρέχουμε στη Ρωσία και δεν είναι Α, ναι, θα πέσουμε κάτω. από εδώ, εδώ ρε. Είναι εκεί, και είναι εδώ, Ναι. και σε Αυτό κράτατε στο χέρι σου, μην το πατήσετε. Και εδώ που Τώρα πάτε. πρέπει από εδώ που είστε να πάτε χωρίς να πέσετε μέχρι την κολόνα εκεί και να ξαναγυρίσετε. Σιγά σιγά. Δεν πέσαμε, δεν πέσαμε. Ελάτε πίσω τώρα σε μένα. Χωρίς να πέσει γιατί έχει πολύ αέρα. Εντάξει, είσαστε οκ. Εσύ είσαι πολύ μεγάλη. Εγώ δεν θέλω Το μπλε. Μας φωτογραφίζει ένας κύριος. Βάλουμε λίγο μπλε. Παναγία μου. Κύριε, θα με πάρετε Φύγε λίγο, φύγε λίγο. Λοιπόν, κοίταξε να κάνουμε αυτά του. Αυτά εδώ που έχει στο καπέλο του, ο Αρλεγκίνος, τι είναι αυτό. Λοιπόν, κοίταξε και εδώ. Όλα αυτά, δηλαδή, το γεμίζω εγώ. Μόνο αυτή τη βοήθεια θα του δώσω. Μόνο. Θες και άλλη βοήθεια? Λοιπόν, περίμενε, θα σε βοηθήσω όσο θέλεις. Δεν έχω κάνει τέτοια Δεν έχεις κάνει τέτοια ζωγραφιά, είναι λίγο δύσκολη αυτή η Έχω κάνει ζωγραφιά. στο σχολείο. Έτσι δεν πειράζει. Μέχρι εκεί. Ωραία. Ωραία. Τι λες. Λοιπόν, πάμε. Λοιπόν, ξεκινάμε έτσι. Ανάποδα από μπροστά. Το άλλο σου πόδι, βάλ' το κάτω και το δεξί σου πόδι πάνω από το αριστερό. Έτσι. Το δεξί πόδι με βλέπει ανάποδα, γι' αυτό μπερδεύτηκε. Το δεξί σου πόδι πάνω από το αριστερό. Κοιτάξτε εμένα. Φέρτε μπροστά, Σέρτζιο. Φέρτε μπροστά το πόδι, δέντωσε το μύτη και κάρφωσε τη μύτη μπροστά εδώ. Έτσι. Μπροστά το πόδι. Όχι, από την άλλη μεριά. Από μπρος, από μπρος. Από μπρος. Από μπροστά έτσι. Όχι, όχι. Έτσι μπράβο, αυτός είσαι. Έτσι μπράβο. Για να μπορέσει αυτό το πόδι να βγει και να ξεκινήσει να χορεύει. Κατάλαβες? Πάμε. Λοιπόν, ένα νερό πίσω. Κυραβά γελιό. Πάμε. Μπροστά. Ένα νερό, κρύο νερό. Τώρα θα γυρίσουμε πίσω, έτσι. Ναι. Κατεβαίνει, βαγγελό μου, πένε. Κυραβάγγελιο, κάποιος να έρθει ανάμεσα σε μένα και να λέει. Έλα. Και τα στράγνα βγουν και τα ορμάκια μου. Και τώρα. Το ορμούν δεν θα το πούμε. Τι, ορμούν. Το ορμούν δεν θα το πούμε τώρα. Δες. Φαντάμαστα. Τώρα αυτή τη φορά θα βγάλουμε η ταυρομάχη ορμούν και θα κάνουμε μόνο την κίνηση, δεν θα το πούμε. Λοιπόν, πάμε. Όλοι χέρια μέσα. Μακριά στην Ισπανία. Όλε που έχει ψηλά βουνά και θάλασσα πλάγια. Ήλιο λαμπέρο και το κρασί καλό. Οι θάλες λάβουν η ταυρομάχη. Φαντάμαστα.
να το κάνουμε αυτό ή να φύγουμε να πάμε σπίτι. Αυτό το πράγμα.